Ζωή Κωνσταντοπούλου, νομίζω ότι τα λέει όλα το όνομα. Να την καλημερίσω. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά που είστε σήμερα εδώ. Και πριν από λίγη ώρα λέγαμε ότι αυτός ο νόμος Κατρούγκαλου που τιμωρεί τις γυναίκες θα πρέπει να καταργηθεί, κυρία Κωνσταντοπούλου. Και νομίζω ότι κι εσείς μαζί με τις φωνές των γυναικών συμπορεύεστε ώστε να τελειώσει αυτό το, αν θέλετε, το ανοσιούργημα κατά της Ελληνίδας. Μιλάμε για μια απάνθρωπη πράξη, ναι, την στέρηση της σύνταξης, και βέβαια οι γυναίκες που βιώνουν αυτή τη συνθήκη, δηλαδή να μένουν χήρες, να χάνουν τον σύντροφό τους και να βρίσκονται σε πλήρη επισφάλεια και μάλιστα σε μια δοκιμασία δεκαετιών πολλές φορές, γιατί πολλές από αυτές είναι και νέες γυναίκες, έχουν να μεγαλώσουν οικογένειες, είναι μια συνθήκη πραγματικά βασανιστηρίου. Όταν ψηφιζόταν βεβαίως ο νόμος Κατρούγκαλου, θυμάστε ότι υπήρχε και κινητοποίηση και αντίδραση. Ψηφίστηκε και κάποιοι πανηγύριζαν, μεταξύ των οποίων ο Πρωθυπουργός. Νομίζω ότι πια έχει δείξει το περιεχόμενό του αυτή η νομοθεσία, το περιεχόμενό της, και νομίζω ότι οι γυναίκες οι οποίες αγωνιούν και ασφικτιούν και διεκδικούν θα πρέπει να δικαιωθούν. Θα σας είμαι ειλικρινής, δεν θεωρώ πιθανό να το κάνει αυτή η κυβέρνηση και γι' αυτό η σημερινή μου ευχή δεν είναι να εισακουστούν, διότι έχει αποδειχθεί δυστυχώς. Θα το κάνανε, ναι, ήτανε. Θα το κάνανε και δεν θα είχαν ψηφίσει αυτό το έκτρωμα που λεγόταν ασφαλιστικό. Δεν νομίζω λοιπόν ότι θα γίνει. Μπορεί να γίνει κάτι εν είδη ασπιρίνης προεκλογικά, αλλά δεν θα δίνει τη λύση. Ούτε πρόκειται αυτή η κυβέρνηση να καταργήσει τα νομοθετήματά της, γιατί είναι μια κυβέρνηση εντελώμενη, είναι μια κυβέρνηση μαριονέτα που κάνει ό,τι της λένε οι δανειστές. Γι' αυτό θα μου επιτρέψετε να κάνω μια ευχή που είναι και επίκαιρη και της ημέρας, να περάσουν πολύ όμορφα σήμερα όλοι και αφού κάψουν τον καρνάβαλο εθιμοτυπικά και στο πλαίσιο έτσι των εκδηλώσεων, να απαλλαγούμε και από τον καρνάβαλο που κυβερνά και από τους καρνάβαλους που έχουν καθίσει στο σβέρκο της κοινωνίας. Θα πω το εξής. Είστε μια έξυπνη γυναίκα, σπουδαγμένη, από μια οικογένεια με δημοκρατικές βαθιές ρίζες έκφρασης, αγώνων κλπ. Δεν είχατε μυριστεί ότι εκεί το πράγμα πήγαινε αλλιώς? Πότε καταλάβατε ότι είχαν μια άλλη αίσθηση εξουσίας? Κύριε Αυτιά, δυστυχώς το πράγμα έδειξε σε πολύ δραματικές στιγμές για τη χώρα μας. Ναι. Για μένα η συνειδητοποίηση ήρθε όταν έγινε η φοβερή προδοσία του Ιουλίου του 2015. Και σας έχω απαντήσει αρκετές φορές ότι αν το είχα αντιληφθεί νωρίτερα δεν θα ήμουν εκεί, και αυτό φάνηκε και από την πορεία και τη δική μου και των πραγμάτων και τη διαδρομή μου. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι δεν έχει νόημα να αυτομαστιγωνόμαστε και κυρίως να αυτομαστιγώνονται οι πολίτες λέγοντας «μα δεν τους πήρα είδηση». Ας συνειδητοποιήσουμε ότι εξαπατηθήκαμε. Οι απατεώνες πάντοτε πείθουν. Γι' αυτό και είναι απατεώνες, αλλιώς δεν θα έπειθαν. Ας συνειδητοποιήσουμε ότι εξαπατηθήκαμε, ας βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Δεν φταίνε οι πολίτες που εξαπατήθηκαν, φταίει ο απατεώνας. Και είναι αυτό. Και ας φροντίσουμε στις επικείμενες εκλογές να μην ξαναγίνει ούτε από αυτόν τον απατεώνα, ούτε από άλλον απατεώνα. Ας δώσουν οι πολίτες, και αυτή είναι η δική μας πρόσκληση, η πρόσκληση της Πλεύσης Ελευθερίας, ας δώσουν εμπιστοσύνη σε δυνάμεις, στην Πλεύση Ελευθερίας, η οποία επικεντρώνεται στην ενεργοποίηση της κοινωνίας, επικεντρώνεται στον πολίτη, στους πολίτες, στον λαό, στην πατρίδα μας, στη χώρα μας, στη δημοκρατία, στην ελευθερία. Ξέρετε, τώρα που μου τα λέτε όλα αυτά και το μυαλό μου πάει και η σκέψη μου εκείνη τη βραδιά στο μάτι, σύντροφοί σας, στο ίδιο κόμμα, γυναίκες και άντρες, διαχειρίστηκαν μία κρίση η οποία είχε 100 νεκρούς. Αυτό το θέμα με το μάτι περνάει, με την τραγωδία στο μάτι, θα περάσει αυρόχης ποσήν. Τι βλέπετε με την εξέλιξη αυτή? Κύριε Αυτιά, όπως θυμάστε, ναι, ήδη στις 6 Αυγούστου
κατέθεσα και καταθέσαμε με την Πλεύση Ελευθερίας, με την πρωτοβουλία μας, την Δικαιοσύνη για Όλους, με τον υπεύθυνο στρατηγικής και επικοινωνίας της Πλεύσης Ελευθερίας, τον Διαμαντή τον Καραναστάση, ναι. μία μηνυτήρια αναφορά, την έχω και μαζί μου και θα σας τη δώσω για να την έχετε. Σας ευχαριστώ θερμά. Είναι μηνυτήρια αναφορά στην οποία αναλύουμε και καταθέτουμε τους λόγους για τους οποίους θα πρέπει να διωχθούν οι υπεύθυνοι, ναι, σε όλα τα επίπεδα, και αστυνομίας, πυροσβεστικής και Δήμου, Περιφέρειας, αλλά και κυβέρνησης. Και την Περιφέρεια μέσα. Βεβαίως. Και κυβέρνησης. Με πραγματικές ευθύνες η Περιφέρεια. Με ποινικές ευθύνες σε βαθμό κακουργήματος. Ονομαστικά αναφέρεστε στην Περιφέρεια. Αναφερόμαστε σε όλους τους υπευθύνους και βεβαίως ζητάμε κατάγνωση της ευθύνης. Κύριε Αυτιά, είναι κακούργημα. Δεν είναι πλημέλημα. Ναι. Η έκθεση τόσων ανθρώπων σε κίνδυνο ζωής που οδήγησε στο θάνατο και η ανθρωποκτονία τόσων ανθρώπων εν πλήρη γνώση, μάλιστα, ότι υπήρχε το ενδεχόμενο θανάτου τους και αποδοχή αυτού του ενδεχομένου είναι κακούργημα. Εκεί λοιπόν διαφοροποιούμε και με το πόρισμα το εισαγγελικό, το οποίο είναι εξαιρετικά αναλυτικό και εξαιρετικά χρήσιμο, όμως σε επίπεδο δόλου, σε επίπεδο βαρύτητας του αντικειμένου, βαρύτητας του εγκλήματος, η εισαγγελής είναι επίοικης υπέρ το δέον. Το αδίκημα ενέχει δόλο, όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα καίγονταν ζωντανοί και δεν θα πνίγονταν στη θάλασσα από τα τραύματά τους μέσα σε αυτήν την συνθήκη την εφιαλτική που ήταν ολοκαύτωμα σε καιρό ειρήνης. Αυτά δεν θα γίνονταν εάν υπήρχε ο σχεδιασμός, εάν υπήρχαν όλοι στις θέσεις τους εκείνη τη μέρα και δεν έκαναν προεκλογική προετοιμασία φιέστας εν ώψη δήθεν εξόδου από τα μνημόνια. Εάν ο Πρωθυπουργός ήταν στο πόστο του και δεν ήταν στη Βοσνία να βραβεύεται για την δήθεν συμβολή του στην ειρήνη μαζί με τον Ζάεφ για τη Συμφωνία των Πρεσπών, εάν υπήρχαν καύσιμα στα αεροπλάνα, εάν υπήρχαν επίγειες δυνάμεις στη θέση τους και όχι πολλά χιλιόμετρα μακριά, εάν κατά το χρόνο κατά τον οποίο ξέσπασε η φωτιά που ήταν απολύτως προβλέψιμη εκείνη τη μέρα, είχαν αμέσως ενεργοποιηθεί σχέδια τα οποία υπήρχαν στα χαρτιά, αλλά για τα οποία δεν υπήρχε καμία προετοιμασία, καμία ετοιμότητα και καμία υλικοτεχνική επάρκεια. Άρα λοιπόν λέτε εσείς δεν είναι πλημέλημα, είναι κακούργημα. Για όλους όσους ενέχονται. Λέω είναι όποιος και αν είναι, είτε πολιτικό πρόσωπο, είτε περιφερειακό πρόσωπο, είτε ανήκει στον κρατικό μηχανισμό, δηλαδή πυροσβεστική αστυνομία κλπ. Κύριε Αυτιά, μιλάω προφανέστατα για τους έχοντες θέσεις υψηλής ευθύνης. Μιλώ για την Περιφερειάρχη, την κυρία Δούρου, βεβαίως. Μιλώ για τους αρμόδιους υπουργούς, ναι, και θα πρέπει να θυμόμαστε ότι η δικογραφία κατά ένα μεγάλο μέρος της αφορά κυβερνητικές ευθύνες και θα πρέπει να γίνει διαδικασία στη Βουλή. Να μην κρύβονται λοιπόν πίσω από την βουλευτική ασυλία και πίσω από την υπουργική Συμπεριλαμβάνετε ασυλία. Και τον κύριο Τόσκα στα πρόσωπα. Συμπεριλαμβάνω, κύριε Αυτιά, ναι, όλους όσοι κάθισαν γύρω από εκείνο το τραπέζι σε εκείνη τη στημένη σύσκεψη που μεταδόθηκε την ίδια ώρα από την ΕΡΤ. Μάλιστα. Και σε στημένη επικοινωνιακή διαδικασία, ναι, μιλώ δηλαδή για τον Πρωθυπουργό, για τον κύριο Σκουρλέτη, για τον κύριο Φάμελο, για τον κύριο Τόσκα, για τον κύριο Πολάκη, για τον κύριο Τζανακόπουλο, για την κυρία Δούρου, για τον αρχηγό της αστυνομίας, για τον αρχηγό της πυροσβεστικής, για όλους εκείνους οι οποίοι συνομολόγησαν καθήμενοι γύρω από εκείνο το τραπέζι για να δείξουν 6 ώρες μετά, 7 ώρες μετά ότι έκαναν ό,τι μπορούσαν, ναι, ενώ στην πραγματικότητα όλο το διάστημα το προηγούμενο δεν είχαν κάνει το παραμικρό. Η ανάληψη πολιτικής ευθύνης εκ μέρους του κυρίου Τσίπρα στο Υπουργικό Συμβούλιο λίγες μέρες μετά είναι κούφια και είναι υποκριτική και είναι και απατηλή. Τι θα πει αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη και δεν... Για 100 θανάτους. Τι θα πει πολιτική ευθύνη για 100 θανάτους. Έπρεπε να παραιτηθεί δηλαδή κατά την άποψή σας. Βεβαίως. Βεβαίως έπρεπε να παραιτηθεί. Και σαφώς θα έπρεπε από την πρώτη στιγμή να έχει ενεργοποιηθεί στη Βουλή διαδικασία
απόδοσης ποινικών ευθυνών. Όχι να απασχολούν τη Βουλή 7 μήνες για να συναλλάσσονται, για να εξαγοράζουν ψήφους, για να κάνουν τα χατήρια των δανειστών με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Μπαίνοντας στη Βουλή, εσείς ενδεχομένως να ζητήσετε ή και μπορεί να ζητήσετε και προανακριτική για το μάτι, δηλαδή. Απαραίτητος. Έχει δρόμο το θέμα, δηλαδή, έτσι. Κύριε, με τους 100 μιλάμε νεκρούς, για 100 ανθρώπους. Σαφέστατη. Και μιλάμε για ανθρώπινα δράματα. Ναι. Εγώ ήμουν εκεί όπως από την πρώτη στιγμή, την επόμενη μέρα. Άνθρωποι μπήκανε στο δίλημμα να σώσω τη μάνα μου ή να σώσω το παιδί μου. Άνθρωποι είδανε άλλους ανθρώπους να καίγονται ζωντανοί. Άνθρωποι σβήνανε φωτιές και βλέπανε ότι σβήνανε ανθρώπους που είχαν γίνει κάρβουνο. Αυτά σε καιρό ειρήνης είναι ανεπίτρεπτα και πραγματικά ούτε στον πόλεμο δεν αφήνεσαι σε αυτήν την εγκατάλειψη και στον πόλεμο ακόμα χτυπάει σιρήνα, προειδοποιεί. Ξέρετε γιατί 2 μέρες μετά δόθηκε μια συνέντευξη τύπου με όλους όσους αναφέρατε και την κυβέρνηση να λέει είμαστε περήφανοι για αυτό που κάναμε. Όλα καλώς κακομωμένα, βεβαίως τα θυμάμαι. Το θυμάστε εκείνο το πράγμα, εκείνο το βράδυ. Κυρία Κωνσταντοπούλου, θέλω να... Ξέρετε, κύριε Αυτιά, συγγνώμη που επεκτείνομαι, αλλά δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Να το πείτε. Και μόνο το γεγονός ότι το πρώτο πράγμα που τους ένιαξε το βράδυ εκείνο, που ακόμα ήταν άνθρωποι μέσα στη θάλασσα και χαροπάλευαν. Και αυτοί οι άνθρωποι εγκαταλείφθηκαν για ώρες. Γιατί το μόνο που τους ένιαξε ήταν να σώσουν την καρέκλα τους και τον εαυτό τους. Εμφανίστηκε ένας Τσίπρας να ενημερώνεται δήθεν, ενώ εμείς έχουμε προσκομίσει και με τη μηνυτήρια αναφορά και με το υπόμνημα που καταθέσαμε τον Οκτώβριο, προσκομίσαμε ντοκουμέντα όπου φαίνεται ότι στο λιμάνι της Ραφίνας εναποτέθηκαν σωροί ήδη από τις 11 και λίγο νωρίτερα. Και αυτές οι σωροί δεν διακομίζονταν, δεν μεταφέρονταν σε νοσοκομεία και νεκροτομεία, αλλά αφέθηκαν για ώρες στο λιμάνι. Γιατί? Για να μην υπάρξει καταγραφή ότι έχουμε νεκρούς και να μην χαλάσει η σύσκεψη όπου ο Πρωθυπουργός παρίστανε τον ανίδεο και όλοι γύρω του παρίσταναν ότι όλα καλώς καμωμένα. Άρα λοιπόν τεκμηριωμένα προς την Εισαγγελία Πλημελιωδικών Αθηνών η μηνυτήρια αναφορά σας. Θέλω, έχετε 30 δευτερόλεπτα χρόνο και ξέρω ότι η νομική σας κατάρτιση και πολιτική εφράδια θα στοχεύσει άμεσα. Σε 30 δεύτερα, δεν δικαιώνονται οι πολίτες σε πολλές περιπτώσεις για αναδρομικά τα οποία δικαιούνται μέσα αποφάσεις των ελληνικών δικαστηρίων και αν εκτιμάται, όπως γράφει σήμερα και η Real, πιέζουν για εκλογές το Μάιο οι δανειστές. Ελάτε. Η κυβέρνηση, κύριε Αυτιά, είναι τόσο βιδωμένη στην καρέκλα της που αν μπορούσε δεν θα έκανε καθόλου εκλογές. Μάλιστα. Αυτό, επομένως, ας το αξιοποιήσουμε ερμηνευτικά για να καταλάβουμε ότι ακόμη και όταν φτάνουν να φαντασιώνονται τον Οκτώβριο, δηλαδή να σκέφτονται πώς θα το τραβήξουμε πιο πέρα από το πέρα για να πάρουμε και τις επιπλέον ημέρες από την τετραετία, αντιλαμβανόμαστε για λύσα για την εξουσία. Το δεύτερο που με ρωτήσατε, δικαστικές αποφάσεις που δικαιούν πολίτες. Είναι συνταγματικά επιβεβλημένη η εφαρμογή τους από την κυβέρνηση, είναι ανεπίτρεπτη και ελεγκταία και ποινικώς η μη εφαρμογή δικαστικής απόφασης και μάλιστα με ενεπιγνώση ότι παραβιάζει στο Σύνταγμα. Υπάρχει μεγάλη ευθύνη και της δικαιοσύνης και των δικαστικών λειτουργών, οι οποίοι έχοντας τακτοποιηθεί κλαδικά και έχοντας πάρει οι ίδιοι τα αναδρομικά, δεν είναι όσο αυστηρή θα έπρεπε και όσο άτεγκτη θα έπρεπε για να γίνει το ίδιο με τους υπολείπους πολίτες. Και αυτό είναι μία από τις προβληματικές εκφάνσεις της ανισότητας ενώπιον του νόμου. Σας ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή σας παρουσία. Και εγώ. Ρίξατε βόμβες όπως αντιλαμβάνεστε. Γρήγορο διάλειμμα. Ζωή Κωνσταντοπούλου, φίλες και φίλοι. Συνεχίζουμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ελάτε.